Κωνσταντίνε μου. Τα παιδιά αγωνίστηκαν και δοξάζονται αυτοί όλοι σήμερα. Όλη η Βουλή είναι άχρηστη. Να γονατίσουν στους λεβέντες που έπεσαν για την ελευθερία. Αιωνία σας η μνήμη, λεβέντες μου. Κωνσταντίνε μου, μου δίνεις δύναμη, λεβέντη μου. Μου δίνεις δύναμη, παλικάρι μου. Η δύναμή σου μου δίνει δύναμη. Αιωνία σου η μνήμη. Θάνατος! Ο Ιησού, ο δολοφόνος ο Ραμάς, το σκυλί που τρώει τα παιδιά τα λινόπουλα, αυτή η σημαία κυλάει στις φλέβες μας. Ο Κωνσταντίνος μου έδειξε όλο το φως όλο τον κόσμο. Κωνσταντίνε μου, είσαι ένα αστέρι της Βορειού Υπήρου που φωτίζει όλον τον ελληνισμό. Τα δικαιώματά μας δεν θα τα σκίσει κανένας. Ποτέ και κανένας. Δεν θα γονατίσουμε ποτέ. Αν και το θέλεις Ράμα, κάνεις μεγάλο λάθος. Το έθνος δεν φυλακίζεται. Τα δικαιώματά μας δεν φυλακίζονται. Λεβέντη μου, μου δίνεις δύναμη από ψηλά από τον ουρανό. Με τους αγγέλους σε σκέπασε η Αγία Σκέπη. Με τους αγγέλους